Θεοφιλέστατε, πατέρα Νικόλαε, σας υποδεχόμαστε με μεγάλη χαρά στη σημερινή εκδήλωση του Αριστάρ Πιάνου της Μαρίας Ψυχομάνη εδώ στην φιλότοχο αδερφότητα Ανδρέα Θεσσαλονίκης, που οπωσδήποτε έχει και ένα χριστουγεννιάτικο χαρακτήρα, ουσίας χριστουγεννιάτικο χαρακτήρα. Όλες αυτές τις ημέρες, όπως όλοι γνωρίζετε, στολίζουμε δέντρα, φωταγωγούμε πλατείες, εδέσματα και γλυκίσματα προσφέρονται στα σπίτια, ανταλλάσσονται δώρα. Αυτή είναι η λεγόμενη εκκοσμίκευση βέβαια της εορτής των Χριστουγέννων. Η ουσία βέβαια είναι άλλη και πρέπει να την αναζητήσουμε στην ψυχή μας οπωσδήποτε, στις σκέψεις μας, στις επιθυμίες μας, στα συναισθήματά μας. Και οπωσδήποτε ο πυρήνας βρίσκεται στη σχέση του ανθρώπου με τον Θεό και φυσικά και στην ανιδιοτελή αγάπη, καθώς και ο ίδιος ο Ευαγγελιστής Ιωάννης διατράνεψε ότι ο Θεός είναι αγάπη. Λοιπόν, αγάπη είναι και η μουσική. Και η δημιουργία και η ερμηνεία της μουσικής είναι πράξη υπέρτατης προσφοράς βέβαια προς τον άνθρωπο και όπως λέω και εγώ στους μαθητές πολλές φορές, δεν μπορεί κάποιος να είναι μεγάλος καλλιτέχνης αν δεν αγαπάει τον άνθρωπο. Λοιπόν, σήμερα θα σας προτείνουμε σε αυτή την κατεύθυνση βέβαια ένα ταξίδι το οποίο αγγίζει, θα δανειστώ έναν θεολογικό όρο, επιτρέψτε μου Θεοφιλέστατε, αγγίζει τη δογματική της μουσικής, δηλαδή περιλαμβάνει όλες τις μεγάλες αλήθειες της μουσικής, ξεκινώντας από την ιερότητα βέβαια της μουσικής του Μπαχ, προχωρώντας την πνευματικότητα και την εσωτερικότητα της μουσικής του Σούμπερτ, το λυρισμό της μουσικής του Σοπέν, την ποίηση της μουσικής του Σκριάπιν, τους ρυθμούς και τα μοτίβοι της δημοτικής μας μουσικής παράδοσης του μεγάλου βέβαια Γιώργου Θημή και το πάθος φυσικά του μεγάλου Γερμανού συνθέτη, του Λούντβιχ βαν Μπετόβεν. Και επιτρέψτε μου ένα τελευταίο σχόλιο, μια και μιλάμε για το πάθος. Λοιπόν, αυτές τις μέρες βιώνουμε και εορτάζουμε βέβαια τη γέννηση του Ιησού Χριστού, αλλά η γέννηση βέβαια δεν μπορεί από μόνη της να θεωρηθεί γεγονός αυτούσιο, πρέπει πάντα να συνδέεται άρρηκτα και με την Σταύρωση και την Ανάσταση βέβαια, έτσι. Λοιπόν, διότι αν δεν υπήρχε η Σταύρωση και η Ανάσταση, δεν θα είχε νόημα και η ίδια η πράξη της γέννησης. Λοιπόν, ο Χριστός γεννήθηκε με την προοπτική του πάθους του και της Ανάστασης και οι προφήτες βέβαια, προεξάρχοντος βέβαια του Ισαΐα, είπε ότι έδιπαθή ο Χριστός ουσιαστικά για να μας λυτρώσει εμάς, έτσι, από το σκοτάδι, από τις αμαρτίες, από τους φόβους μας και φυσικά να μας οδηγήσει στην θέωση και στην αγιότητα. Άλλωστε ο Μέγας Αθανάσιος είπε πολύ χαρακτηριστικά ότι ο Λόγος του Θεού ενυνθρώπησε ή να εμείς θεοποιηθούμε. Λοιπόν, με αυτές τις σκέψεις να σας ευχηθώ χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα, ευτυχές το νέο έτος και να σας παραδώσω στο ταξίδι το οποίο θα μας οδηγήσει η ταλαντούχα πιανίστρα η Μαρία Ψυχομάνη. Καλή σας ακρόαση.